Καλώς ήρθες στα παραμύθια χωρίς φόβο. Βολέψου αναπαυτικά και άφησε τη φαντασία σου να σε ταξιδέψει. Η ιστορία ξεκινά. Το κορίτσι που μάζευε συννεφάκια. Μία φορά και έναν καιρό, σε μία μικρή πόλη δίπλα στη θάλασσα, ζούσε ένα κορίτσι που το έλεγαν Άννα. Η Άννα είχε ένα παράξενο χάρισμα. Όπου κι αν κοιτούσε, έβλεπε πρώτα το σύννεφο. Αν ο ουρανός είχε 10 κομμάτια γαλάζιο και ένα μικρό γκρίζο σύννεφο, εκείνη κοιτούσε το σύννεφο. Αν μία μέρα είχε 20 όμορφες στιγμές και μία δύσκολη, θυμόταν μόνο τη δύσκολη. Αν κάποιος της έλεγε 9 καλά λόγια και ένα αρνητικό, το αρνητικό έμενε μαζί της για ώρες. Οι φίλοι της συχνά απορούσαν. «Πώς γίνεται να βλέπεις πάντα αυτό?» Η Άννα δεν ήξερε. Απλώς έτσι λειτουργούσε το μυαλό της. Ένα πρωινό του φθινοπόρου, καθώς πήγαινε στο σχολείο, πρόσεξε κάτι παράξενο. Ένα μικρό γκρίζο συννεφάκι την ακολουθούσε. Ήταν περίπου όσο μια σχολική τσάντα. Αιωρούνταν λίγα μέτρα πάνω από το κεφάλι της. Σταμάτησε. Το συννεφάκι σταμάτησε. Προχώρησε. Το συννεφάκι προχώρησε. Τι περίεργο! Όμως κανείς άλλος δεν έδειχνε να το βλέπει. Στο σχολείο η δασκάλα ανακοίνωσε μία εκδρομή. Όλα τα παιδιά ενθουσιάστηκαν. Η Άννα σκέφτηκε αμέσως. «Κι αν βρέξει?» Το συννεφάκι πάνω της μεγάλωσε λίγο. Το μεσημέρι μία φίλη της άργησε να της απαντήσει. «Μάλλον θύμωσε μαζί μου». Το συννεφάκι μεγάλωσε κι άλλο. Το απόγευμα έκανε ένα μικρό λάθος στις ασκήσεις της. «Δεν τα καταφέρνω». Το συννεφάκι έγινε σχεδόν διπλάσιο. Οι μέρες περνούσαν και κάθε φορά που η Άννα φανταζόταν τη χειρότερη εκδοχή μιας κατάστασης, το συννεφάκι φούσκωνε λίγο περισσότερο. Σιγά σιγά έγινε τόσο μεγάλο που άρχισε να της κρύβει τον ήλιο, ώσπου μία μέρα, περπατώντας προς το σπίτι, έπεσε πάνω σε ένα αγόρι που καθόταν σε ένα παγκάκι. Το αγόρι ζωγράφιζε. «Τι ζωγραφίζεις?» τον ρώτησε. «Τον ουρανό». Η Άννα κοίταξε το χαρτί. Ήταν γεμάτο χρώματα. Γαλάζιο, χρυσό, ροζ, λευκό. «Ξέχασες τα σύννεφα», είπε. Το αγόρι σήκωσε το κεφάλι. «Ποια σύννεφα?» Η Άννα έδειξε ψηλά. Το αγόρι γέλασε. «Α, αυτά υπάρχουν. Απλώς δεν είναι το μόνο που υπάρχει». Η Άννα έμεινε σιωπηλή. Το ίδιο βράδυ δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται αυτή τη φράση. «Δεν είναι το μόνο που υπάρχει». Την επόμενη μέρα, όταν μία συμμαθήτριά της δεν της χαμογέλασε, η γνωστή σκέψη εμφανίστηκε αμέσως. «Μάλλον είναι θυμωμένη μαζί μου». Το συννεφάκι άρχισε να μεγαλώνει. Όμως τότε η Άννα θυμήθηκε τα λόγια του αγοριού και αναρωτήθηκε. Υπάρχει και κάποια άλλη εξήγηση? Ίσως να ήταν κουρασμένη. Ίσως να είχε κάτι στο μυαλό της. Ίσως απλώς να μην την είχε δει. Το συννεφάκι σταμάτησε να μεγαλώνει. Λίγες μέρες αργότερα πήρε έναν βαθμό χαμηλότερο από αυτόν που περίμενε. Η πρώτη σκέψη ήρθε αμέσως. «Δεν είμαι αρκετά καλή». Όμως πριν το συννεφάκι προλάβει να φουσκώσει, η Άννα σταμάτησε. «Ή ίσως μπορώ απλώς να προσπαθήσω λίγο περισσότερο». Και τότε συνέβη κάτι απίστευτο. Το συννεφάκι μίκρινε ελάχιστα, σαν να έχασε λίγο αέρα. Από εκείνη τη μέρα η Άννα άρχισε να το παρατηρεί. Κάθε φορά που έδινε χώρο και σε μία δεύτερη σκέψη, το συννεφάκι μίκραινε. Κάθε φορά που άφηνε μία μικρή πιθανότητα για κάτι καλό, μίκραινε κι άλλο. Κάθε φορά που θυμόταν να κοιτάξει και τον γαλάζιο ουρανό γύρω από τα σύννεφα, μίκραινε ακόμη περισσότερο, μέχρι που πέρασαν οι εβδομάδες. Και μία μέρα, καθώς περπατούσε προς τη θάλασσα, συνειδητοποίησε κάτι. Το συννεφάκι είχε γίνει τόσο μικρό που έμοιαζε με βαμβάκι και για πρώτη φορά μετά από καιρό μπορούσε να δει ολόκληρο τον ουρανό. Όχι επειδή τα σύννεφα είχαν εξαφανιστεί, υπήρχαν ακόμα, άλλοτε μικρά, άλλοτε μεγαλύτερα, όπως σε κάθε ουρανό. Όμως τώρα έβλεπε και όλα τα υπόλοιπα, το φως, τα χρώματα, τον ορίζοντα, τις δυνατότητες. Καθώς ο ήλιος έδιε, η Άννα στάθηκε στην ακτή και χαμογέλασε.
γιατί είχε ανακαλύψει κάτι που κανείς δεν της είχε πει ποτέ. Ο ουρανός της ζωής δεν αποτελείται μόνο από σύννεφα και όποιος κοιτάζει μόνο αυτά χάνει το μεγαλύτερο μέρος του. Κάποιες φορές το φως δεν χρειάζεται να γίνει πιο δυνατό, αρκεί να σηκώσουμε λίγο το βλέμμα και να θυμηθούμε ότι υπάρχει.